Περισσότεροι δεν συμφώνησαν μαζί μου πριν 8 ολόκληρα χρόνια, μόλις πήρα την απόφαση να ξεκινήσω τη δική μου online επιχείρηση. Άκουσα 1002. Εσύ, ολόκληρη μαθηματικός, θα ασχοληθείς με αυτά? Καλά, δεν μπορείς να βρεις κάτι στον κλάδο σου? Πλήρωναν οι γονείς σου τόσα χρόνια και ακόμα μυαλό δεν έβαλες. Ακόμα στον κόσμο σου ζεις, ότι με κάτι τέτοια μπορεί κάποιος να βγάλει λεφτά. Πρόσεχε μη σε χώσουνε πουθενά. Μήπως είναι τίποτα παράνομο. Μήπως σε βάλουνε σε καμία αίρεση. Και άλλα τέτοια. Και ξέρω ότι πολλοί από εσάς που θα δείτε αυτό το βίντεο, από κάτω στα σχόλια θα κράξετε. Αλλά να σας πω κάτι. Πλέον, 8 χρόνια μετά, δεν με νοιάζει. Αυτό το βίντεο το κάνω για ανθρώπους που θέλουν να βιώνουν μια διαφορετική πραγματικότητα. Που βαρέθηκαν να δουλεύουν μια ζωή και να μην τους φτάνουν τα χρήματα. Που βαρέθηκαν κάθε φορά που πηγαίνουν σούπερ μάρκετ να τους κοιτάνε τα παιδιά τους στα μάτια και να ντρέπονται να τους πούνε ότι δεν μπορώ να σου τα αγοράσω. Που βαρέθηκαν να μην ζούνε αυτά που έχουν ονειρευτεί. Για το 2023 το σύστημα εργασίας που έχουμε δημιουργήσει με πολύ αγάπη, με όλη μου την ομάδα, το Create More System, βραβεύτηκε μέσα στα 7 καλύτερα για Ελλάδα και Κύπρο. Το σύστημα αυτό το φτιάξαμε για να σπάσει τα δεδομένα, για να δώσει την ευκαιρία και σε άλλους ανθρώπους, εκτός από εμάς, να μην χρειάζεται να δουλεύουν 40 χρόνια της ζωής τους για 40 ώρες για να βγουν κάποια στιγμή στη σύνταξη και πάλι να μην τους φτάνει η σύνταξη, για να ζήσουν αξιοπρεπώς. Για να ζήσουν αξιοπρεπώς. Δεν σας βάζω κάτι παραπάνω. Δεν βάζω κάτι παραπάνω. Αξιοπρέπεια. Να ζούμε με αξιοπρέπεια πάνω απ' όλα και μετά να μπορούμε να καταφέρουμε αυτά που είναι πιο σημαντικά για μας. Πολλοί από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο είστε γονείς. Ναι, μέσα από το σύστημα εργασίας Create More System μπορείτε να προσφέρετε ό,τι επιθυμείτε στα παιδιά σας. Μπορεί να είσαι και εσύ που μόλις έχεις τελειώσει τις σπουδές, όπως ήμουν εγώ κάποτε. Θέλω να σου πω ότι το Create More System είναι και για σένα. Και ξέρεις γιατί? Άλλαξα τη ζωή μου. Μπορείς και εσύ. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις μια εργασία για να συμβιβαστείς, γιατί έτσι είναι η αγορά εργασίας εκεί πέρα. Το Create More System σπάει τα δεδομένα. Θα το λέω και θα το φωνάζω όσο έχω φωνή. Δεν χρειάζεται δεξιότητες για να ξεκινήσει κάποιος. Το μόνο που χρειάζεται είναι να θέλει να αλλάξει όλα αυτά τα δεδομένα, να θέλει μια καλύτερη ζωή για αυτόν και την οικογένειά του και να έρθει σε επικοινωνία μαζί μας. Να έρθει να γνωρίσει πώς μπορεί βήμα-βήμα να αποκτήσει μια δική του online επιχείρηση, έχοντας όμως από πίσω όλη την εκπαίδευση και την καθοδήγηση για να αποκτήσει τις δεξιότητες που χρειάζεται για να κάνει αυτή την επιχείρηση να λειτουργήσει από τον πρώτο κιόλας μήνα. Και όχι απλά με θεωρίες και μπλα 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 και μπλου μπλου μπλου, με αποδείξεις. Γιατί όλα, καλώς ή κακώς, κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Αν κάτι σε άγγιξε σε αυτό το βίντεο, αν έχεις ταυτιστεί μαζί μου, που κάποτε ήμουν σε μια κατάσταση, όχι την ιδανική για τον εαυτό μου, στείλε μου μήνυμα να τα πούμε. Υπάρχει λύση.